στην Αμερική η νέα μπόμπα έχει βγει. Πέφτει μια στη Ιαπωνία και χαλάει η κοινωνία. Πέφτει μια στη Ιαπωνία, χάλασε όλη η κοινωνία. Ρίχνουν δεύτερη παιδιά, τρόμαξον οι Ιαπωνιά. Αν θα ρίχνανε και τρίτη, φορτίο δεν θα ήταν σπίτι. Αν θα ρίχνανε και τρίτη, φορτίο δεν θα ήταν σπίτι. Μέσα από τη ματζουρία τους παράζουν τα θηρία και ο Τρούμαν απεινάλει και τους πάσαν το κεφάλι. Και ο Τρούμαν απεινάλει και τους πάσαν το κεφάλι. Οι Ιαπωνέζοι παίρνουν δρόμο με πολύ μεγάλο τρόμο και το Βούδα προσκύνουνε απ' την πόμπα να σωθούνε. Και το Βούδα προσκύνουνε απ' την πόμπα να σωθούνε. Ο Χιροχίτο ανεστενάζει, Χίτλερ Μουσουλίνι κράζει. Πάει νίκη, πάει δόξα, σίγουρα θα μορφή δόξα. Πάει νίκη, πάει δόξα, σίγουρα θα μορφή δόξα. Αχ βρε Χίτλερ μπογιάτζι μου, δούτσε μου φιγουράτζι μου, ο άξονας